Καλησπέρα! Τι μου κάνεις? Είσαι καλά, ελπίζω να είσαι καλά και αν δεν είσαι να γίνεις πολύ σύντομα. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά γιατί επιτέλους έχω έτοιμο το στούντιο για το οποίο σας μιλάω τόσο καιρό. Πραγματικά είμαι τόσο ανακουφισμένη. Επιτέλους έχω φτιάξει τη γωνιά μου, έχω φτιάξει το χώρο μου και από εδώ και πέρα θα κάνουμε τα βίντεο μας. Επέστρεψα μετά από πολύ καιρό. Εννοείται, τι καλύτερος τρόπος να το εγκαινιάσω από το αγαπημένο σας βίντεο. Το περιμένετε και το ζητάτε κάθε χρόνο. Back to School Jumbo Haul 2025 Δευτέρα Λυκείου Edition. Πότε κάνω αυτά τα βίντεο? Από την Δευτέρα Γυμνασίου και ήρθα Δευτέρα Λυκείου. Ακραίο. Δεν φαντάζεστε τι ευτυχία ζω που ήρθα μόνη μου να ψημίσω με την ησυχία μου τα σχολικά μου. Βέβαια με συνθλίβει λίγο, γιατί μεγαλώνω. Αλλά έχω φτάσει σε άλλο level ευτυχίας αυτή τη στιγμή. Και πού είναι τα Χριστουγεννιάτικα? A few moments later. Μπορείς να πεις και ότι έχω τρομοκρατηθεί, γιατί είμαι σε μια στάση μόνη μου και περιμένω ένα λεωφορείο το οποίο περνάει σε 10 λεπτά. Βασικά περιμένω το μόνο λεωφορείο που περνάει αυτή την ώρα, το οποίο κάνω το σταυρό μου ότι θα σταματήσει στο κέντρο, γιατί πάει σε μια περιοχή έξω από την πόλη. Κάνω το σταυρό μου, θα σταματήσει στο κέντρο, θα κατέβω στο κέντρο και από το κέντρο θα πάω σπίτι μου. Κάνω το σταυρό μου, ξαναλέω. Στο προηγούμενο μου βίντεο είχα δείξει αναλυτικά όλο το process, πώς έφτιαξα το στούντιο, να το πούμε τέλος πάντων, μόνη μου, με δική μου χρηματοδότηση. Οπότε τώρα πάμε στο βίντεο. Ξεκινάω. Για όσους δεν το ξέρουν, είμαι θεωρητική κατεύθυνση. Οπότε θα δείτε για τα θεωρητικά πολύ πράγμα. Ξεκινάμε δυναμικά με ένα τετράδιο 4 θεμάτων για τα αρχαία του φροντιστηρίου. Είναι πολύ βαρύ αυτό. Πού να γράψω εδώ μέσα κιόλας. 1-2 θεμάτων για την έκθεση του σχολείου, το οποίο ταιριάζει κιόλας με το background. 1α4 για τη λογοτεχνία, γιατί και εδώ έχει να πέσει πολύ γράψιμο. 1-2 θεμάτων έτσι γερό για τα αρχαία κατεύθυνση του σχολείου. Ξανά για κάποια μαθήματα δεν πήρα τετράδια γιατί μου είχαν μείνει κάποια και τα τετράδια από πέρσι, οπότε τα αξιοποίησα. 1-2 θεμάτων, στο αγαπημένο μου χρώμα εννοείται, για τα λατινικά του σχολείου. Πάλι 2 θεμάτων για τα λατινικά του φροντιστηρίου. Ναι. 1 σε καταθλιπτικό χρώμα, 2 θεμάτων για τη φυσική. Δόξα τω Θεώ, είμαι θεωρητική. Είμαι θεωρητική και δεν δίνω φυσική σε εξετάσεις. Αλλά εντάξει, 2 θεμάτων ζήτησα 2 θεμάτων. It's okay. Να θυμηθώ γιατί τα πήρα. 1 για τη βιολογία. Γιατί η βιολογία δίνει εξετάσεις φέτος. Δυστυχώς. 1 για την ιστορία. Όχι κατεύθυνσης, γενικής παιδείας που κάνουμε στο σχολείο. 1 για τη χημεία. Που ούτε χημεία δίνω εξετάσεις εντωμεταξύ. Πάλι καλά. Και 1 για τα αγγλικά. Τώρα από τα αγγλικά, νομίζω πρέπει να σας είχα πει σε κάποια φάση ότι έδινα γερμανικά. Πήρα το β2 στα γερμανικά. Μπορεί να μην σας φαίνεται big deal, αλλά για μένα είναι big deal γιατί ζορίστηκα πάρα πολύ και οι κόποι μου ανταμείφθηκαν. Και πήρα και. Έχω ήδη ένα φάκελο για το σχολείο και πήρα και ακόμα έναν φάκελο με διαφάνειες για το φροντιστήριο, γιατί και εκεί η φωτοτυπία πάει σύννεφο. Και πάμε τώρα στη γραφική ύλη. Μείνει έτσι κάποια υπογραμμιστικά, ας πούμε, κάποια μολύβια, κάποιο στυλό. Οπότε πήρα μόνο αυτά που μου έλειπαν. Πήρα λοιπόν μια χτένα, άσχετο τελείως, απλά η δικιά μου έσπασε και χρειαζόμουν μια καινούρια. Πήρα ετικέτες για να βάλω σε παλιά τετράδια και γενικά τετράδια που δεν έχουν τέτοιες ετικέτες. Μπόλικα διορθωτικά, φτάσε ένα μήνα θα τα έχω τελειώσει και τα 3 μπες, θα τα τελειώνω πολύ γρήγορα. Γόμες. Γιατί πήρα γόμες, γιατί χρησιμοποιώ μολύβια. Στα θετικά μαθήματα χρησιμοποιώ μολύβια, γιατί κάνω πολλές βλακίες όταν κάνω πράξεις και πρέπει να μπορώ να διορθώνω εύκολα. Εννοείται χαρτάκια, post-it για σημειώσεις. Δεν ξέρω αν θα μου φτάσουν καν αυτά, ίσως έπρεπε να πάρω κι άλλα. Αυτά πώς έχει μέσα. Πήρα ό,τι χρώμα στυλό μπορείς να φανταστείς. Γιατί ξέμεινα, παιδιά, μετά από χρόνια η Αμαλία ξέμεινα από στυλό. Οπότε πήρα τα πάντα από χρώματα. Ροζ, γαλάζιο, πράσινο, μοβ. Το μοβ είναι αυτό που θα τελειώσει πιο γρήγορα, πέσα. Και μπλε, μαύρο, πράσινο, κόκκινο. Και τα τελευταία μας πραγματάκια είναι μία κόλλα υγριούχου, γιατί γενικά κάνω κατασκευές. Πήρα αυτές τις πουλιές τέλος πάντων, γιατί έχω ένα καφέ καθρέφτη και θέλω να τον διακοσμήσω. Θα μπορούσα να πάρω ταινία με στρασάκια και να την κολλήσω και να βγω κατευθείαν. Αλλά λέω όχι, θα
κάτσω και θα ασχοληθώ. Εδώ, θα κάτσω, θα τις κολλήσω μία-μία. Ακολουθήστε με στο Instagram AlexToff, το βάζω εδώ κάτω, και στο TikTok amalaki_taf, γιατί ανεβάζω στο Instagram όχι και τόσο, αλλά στο TikTok ανεβάζω πάρα πολύ συχνά, οπότε να μπαίνετε εκεί για να βλέπετε content το οποίο δεν θα ανεβαίνει στο YouTube, έτσι λίγο πιο short content και πιο exclusive λίγο. Γενικά στο Instagram και στο TikTok βλέπετε πιο πολύ την πλευρά μου ως καθημερινή Αμαλία. Αυτά λοιπόν για σήμερα, ελπίζω να σου άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σου άρεσε μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like. Με εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα βίντεο και αν έχεις κάνει ήδη μην ξεχάσεις να πατάς το καμπανάκι που είναι δίπλα από το κουμπί της εγγραφής για να μην χάνεις κανένα από τα καινούργια βίντεο. Γράψτε μου στα σχόλια τυχόν ιδέες που θες να δεις στα επόμενα βίντεο. Εννοείται, διαβάζω όλα τα σχόλια, τα βλέπω όλα, λαμβάνω υπόψη όλες τις ιδέες και έχω βάλει πολλά στο πρόγραμμα. Παρόλο που Δευτέρα Λυκείου, πολλά φροντιστήρια, πολύ διάβασμα, έχω βάλει πολύ πράγμα στο πρόγραμμα. Οπότε αυτή η χρονιά θα πάει σίγουρα πάρα πολύ καλύτερα. Είμαι πολύ αισιόδοξη γιατί έχουν αλλάξει πολλά πράγματα στη ζωή μου προς το καλύτερο. Ναι, πόνεσα, ναι, υπήρχαν δύσκολες στιγμές, αλλά όλα έγιναν για κάποιο λόγο και τώρα κάνω heal και προχωράω παρακάτω. Ελπίζω να έχετε μια όμορφη σχολική χρονιά, να περάσετε κι εσείς όμορφα, να θυμάστε τα μαθητικά χρόνια δεν επιστρέφουν όσο και αν μισείτε το σχολείο, να βρείτε πράγματα που να σας κινητοποιούν να πάτε σχολείο, εννοείται, ή πράγματα που να σας κινητοποιούν γενικά να συνεχίσετε, γιατί ο καιρός περνάει, εννοείται, και θα γυρίζει πίσω. Και αυτά! Και εμείς θα πούμε την επόμενη φορά.